Now he's got it on his left foot where he wants it. Oh, you're kidding me. Kulusevski finds the corner. Tottenham 2, Chelsea 0. Καλησπέρα. Εγώ είμαι ο Τάο Σαμπέργκερ. Μαζί μου είναι ο Αλεξίου. Αυτό είναι το Over 2,5. Ένα podcast το οποίο ασχολείται με την Premier League, με το Fantasy και με Bets, τα οποία προτείνουμε εδώ στο τρίτο μέρος της εκπομπής για να παίζουμε έτσι για το fun, για να περάσει η ώρα ευχάριστα, για να έχει λίγο αγωνία η φάση. Τι κάνεις Ζήο, πώς είσαι? Καλά την παλεύω. Ήμουν άρρωστος τις τελευταίες 3 μέρες. Είχαμε και τον τυφώνα Ντάρα εδώ. Τι πέτυχε? Γιατί είδαμε ότι ακυρώθηκαν κάποιοι αγώνες. Το Everton Liverpool ακυρώθηκε. Πολλά ήταν στο όριο να ακυρωθούν, αλλά έγιναν οι υπόλοιποι αγώνες. Εντάξει, σε ορισμένες περιοχές είχε σοβαρά προβλήματα. Εδώ πέρα πέσαν δέντρα. Από ό,τι διαβάζω στο Bedford Independent. Αλλά εντάξει, εδώ που είμαι εγώ δεν έγινε πολύ φασαρία. Αλλά ήταν περιοχές που πλήγησαν πολύ. Δεν έγινε το Liverpool Everton. Ακυρώθηκαν κάποια μάτς. Εμείς δεν κάναμε podcast και για την προηγούμενη 14η αγωνιστική. Οπότε σε αυτό το επεισόδιο θα κάνουμε το εξής. Θα πάρουμε τις 6 ομάδες οι οποίες είναι στην κορυφή του πίνακα και θα ασχοληθούμε με το τι κάνανε τη 14η και τη 15η αγωνιστική. Και θα περάσουμε μετά λίγο να μιλήσουμε για fantasy και μετά bets, όπου αυτή την εβδομάδα ο Αλεξίο, ο insider, ο τύπος ο οποίος έκανε 6 στα 9 live και μέσω του podcast, τα οποία μπορείτε να βλέπετε τα lives ειδικά στο Telegram, στην κοινότητά μας, στην οποία μπορείτε να μπείτε από το link το οποίο υπάρχει στην περιγραφή του podcast και στο YouTube. Αυτή την εβδομάδα, Ζήος, τι λες? Όλα τα παιχνίδια? Θα δώσεις σημεία για όλα τα παιχνίδια? Ναι, και τα καρούλια μέσα. Ρε, είσαι τρελός ρε. Ναι. Νιώθεις ασφαλής στην περιοχή Bedford, Για να σε δω. Έτσι νομίζω, έτσι λέω. Λοιπόν, πρώτος είναι η Liverpool με 35 βαθμούς και έναν αγώνα λιγότερο. Δεν έπαιξε με την Everton. Είχε όμως ένα 3-3 με την Newcastle την Τρίτη, στην 14η αγωνιστική. Ένα παιχνίδι, ρε φίλε, στο οποίο ήταν ματσάρα, ρε φίλε, και εγώ ξεστή. Είδα έναν Ίσακ να παίζει σε top επίπεδο και μια Newcastle να φαίνεται, ρε φίλε, σε πολύ καλή κατάσταση. Και αυτό είναι λίγο κρίμα για αυτή την ομάδα, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν έχει σταθερότητα. Για πες, ματσάρα. Κοίταξε, ότι δεν έχει σταθερότητα. Το είδα το μάτς όλο. Καταπληκτικό μάτς. Χτυπάω το κεφάλι μου ακόμα που για τη μοναδική αγωνιστική αυτή τη σεζόν έβγαλα από αρχηγό τον Σάλα. Τι να πω. Στο δεύτερο ημίχρονο πήρε τη Liverpool από το χέρι. Αυτός και ο Άρνολντ που μπήκε αλλαγή στο δεύτερο ημίχρονο ήθελα να τον προφυλάξει αυτόν τον αγώνα, γιατί και εγώ πίστευα ότι θα είναι κλειστό παιχνίδι με χαμηλό σκορ, αλλά η Newcastle αποφάσισε να βγει μπροστά, να παίξει το παιχνίδι στα ίσα, τους έβαλε μεγάλη πίεση. Το είπε και ο Slot με το παιχνίδι ότι δεν ήμασταν καλοί, ήταν πολύ sloppy η άμυνα της Liverpool. Το εκμεταλλεύτηκε η Newcastle, ο Ίσακ έκανε ματσάρα, έβαλε και γκολάρα, εκπληκτικό γκολ. Θα μπορούσε να βάλει κι άλλο. Αλλά η Liverpool έχει το Σαλά να την οδηγεί, θα μπορούσε να πάρει το διπλό ακόμα και σε μέρα που δεν ήταν καλή. Και μέσα στο Newcastle δεν θα περάσουν πολύ. Η Arsenal έχασε νομίζω και η City έκανε χ. Τώρα και η Liverpool έκανε χ. Αυτό το match δεν θέλω να πω περισσότερα, γιατί έχουμε πολλά να συζητήσουμε. Το μόνο καλό, επειδή δεν έχουμε πολλά να πούμε τη Liverpool, επειδή ακυρώθηκε το παιχνίδι, η Liverpool κατέθεσε πρόταση και στους 3 παίχτες, Σαλά,
Arnold και Van Dijk και περιμένει απαντήσεις. Υπάρχει θετική άβρα για το Σαλά, ότι θα συμφωνήσει. Καλά, εμένα μου φαίνεται σίγουρο. Αλλά τέλος πάντων. Έχει πρόταση. Ναι, δεν ξέρουμε αν θα συμφωνήσει. Αυτό το οποίο έγινε τις προηγούμενες εβδομάδες είναι και λίγο μανατζερίστικο παιχνίδι, ρε φίλε. Κάπως πρέπει να ανεβεί η πρόταση. Το είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή είχαμε πει. Γι' αυτό και μάλλον η Liverpool καταθέτει πρόταση και στους τρεις ταυτόχρονα. Για να μην έχει τώρα πόκερ, ξέρεις τι θα δώσει εκεί, τι θα δώσει εκεί. Γι' αυτό τους έδωσε και τους τρεις πρόταση μαζί. Αυτό είναι, πάρτε το. Καταλάβες. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Ο Ίσακ έχει 6 γκολ αυτή τη χρονιά σε 13 αγωνιστικές που έχει παίξει και τα περισσότερα τα έχει βάλει στις τελευταίες αγωνιστικές. Δηλαδή βρίσκεται σε ένα πολύ καλό επίπεδο και αναρωτιέμαι αν μετανιώνεις που τον έχεις δώσει στο φάντασι και δεν τον έχεις πιάσει στην ομάδα σου. Μετάνιωσα λέει, κλαίω με μαύρο δάκρυ. Άσε, δεν θέλω να συζητάω. Τελευταίες 2 αγωνιστικές έκανα μεγάλες νουμπιές. Ενώ έχω green arrow, αλλά θα μπορούσα να πάω πολύ καλύτερα. Λοιπόν, στη δεύτερη θέση, μια ομάδα την οποία εδώ πέρα σε αυτό το podcast δεν την πιστεύαμε πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα, είναι η Chelsea με 31 βαθμούς, η οποία έχει κάνει 2 παιχνίδια όπου... Πού είναι ρε εδώ, την έχω χάσει. 1-5 με τη Southampton. Σωστά. Και 3-4 με την Tottenham. Και τα 2 ωραία παιχνίδια με τον Κουκουρέγια να γίνεται viral γιατί έχει γλιστρήσει 2 φορές και πέταξε τα παπούτσια του στα σκουπίδια. Φόρεσε λάθος παπούτσια, εντάξει. Ναι. Φόρεσε λάθος παπούτσια άμα το δουν. Έγινε λαθάκι, εντάξει, μην το κατηγορούμε κιόλας. Είναι χαζομάρα, έγινε λάθος, το είπε και ο Κάραχερ, που λέει ότι αυτό είναι rookie mistake, like a schoolboy mistake. Γλίστρισα. Αλλά έκανε assist. Να κάνω. 2 φορές και έδωσε γκολ. Τι να κάνουμε ρε φίλε. Κοίταξε να δεις. Τι να κάνω, να σου πω τι να κάνουμε. Την άλλη φορά να βάλεις τα παπούτσια. Αυτό να κάνουμε. Αλλά έκανε assist μετά που άλλαξε παπούτσια. Άρα έφερε τα παπούτσια. Όπως επίσης ο Μαρέσκας μετά στο τέλος είπε για αυτόν, λέει δεν θα πάρουμε το πρωτάθλημα γιατί η Arsenal, η City και η Liverpool δεν έχουν τον κουκουλά για να γλιστράει. Μέσα σε ένα αστείο περιβάλλον. Γιατί και ο ίδιος ξέρει ότι η Chelsea κάνει overachievement σε αυτή τη στιγμή. Η νίκη που πήρε χθες στην Tottenham ήταν δώρο της Tottenham. Ο Ποστέκογλου μάλλον είναι πατμόν. Δεν μπορεί να προηγήσει 2-0 με 2 γκολ δώρο και να κάνεις 2 πέναλτι δώρο. Κατάλαβες. Εντάξει, η Chelsea θα βάζει γκολ. Εσύ που εκεί σου είναι τα γάρια και κάνουν 2 πέναλτι ρε φίλε. Φταίς, μην τους βάζεις. Φταίς. Δεν μπορεί να μην φταίς. Τράβα τους λίγο πιο πίσω. Δεν χρειάζεται να παίζεις ανοιχτά. Το έκανε. Αυτό που με ξαφνιάζει είναι ότι με τη City το έκανε. Έδωσε στη City χώρο και λέει θα σε σκίσω με Johnson, Σολάνκι και Σον άμα βγεις πολύ μπροστά. Δεν το έκανε με την Chelsea. Πήγε να τη σκοτώσει. Κάτσε πίσω. Έχεις αντεπίθεση. Χάνεις με τραυματισμό στο 2-0 το Ρομέρο που μόλις γύρισε. Στο τέλος ξαναχάνει τον Van de Ven. Δεν δείχνουν καλά τα πράγματα. Δηλαδή την πίστευα την Tottenham πιο πολύ από την Chelsea. Τώρα που τελείωσαν οι 15 αγωνιστικές, η Chelsea είναι έτη φωτός μπροστά. Ναι ρε φίλε. Από την... Έχει άπειρα λεφτά για να στηθεί αυτή η ομάδα. Οκ. Αυτό που της έλειπε ήταν ένας προπονητής να έρθει με σχέδιο και να πει ρε φίλε θα πάρω δύσκολες αποφάσεις. Αυτή και αυτή. Το μπούλο δεν τους βάζω ρε, ό,τι και να γίνει. Ακριβώς. Ό,τι και να γίνει. Δεν πάνε να γαμιέται ο Δίας. Να βρείτε εσείς τρόπο να τους πουλήσετε. Εγώ δεν θα τους βάζω. Ακριβώς. Ένα αυτό και ένα ότι εγώ πιστεύω ότι ο Ποκετίνο πήρε. Δηλαδή ψηλό εύκολο ήρθε στο Μαρέσκα αυτό. Ο Ποκετίνο έσπασε τα αυγά, αλλά δεν έκανε την ομελέτα
ήρθε ο Ένζο Μαρέσκα και έκανε το μελέτε, κατάλαβες. Ήταν πιο εύκολο να δώσει ρόλους, που πάλι πιστεύω ότι η Chelsea είναι μια ομάδα για το μέλλον. Φέτος θα κάνει ωραία πράγματα, πιστεύω. Βγαίνει η Champions League, από ό,τι φαίνεται. Δηλαδή, στη δεύτερη θέση, ρε φίλε, δεν είναι κάτι το οποίο είναι εξαιρετική απόδοση για... Καλά, δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει, αλλά αυτή είναι μια πολύ ωραία χρονιά για τη Chelsea. Έχει επανέλθει τέταρτη θα καταλήξει. η ελπίδα. Τέταρτη. Ακριβώς, τέταρτη θα καταλήξει, το λέω από τώρα. Ναι, ρε φίλε, και μπορεί να πάει να πάρει και έναν ακόμα επιθετικό, να έχει μια αλλαγή για τον... έχει μια αλλαγή, να έχει έναν ίσης ποιότητας με τον Τζάκσον, ρε φίλε. Πάει να πάρει τον Οσίμεν, ξέρω εγώ, από την Γαλάτα. Ο Ενκούνκου είναι μια χαρά η αλλαγή. Πολύ καλός είναι. Ισχύει, αλλά μπορεί να τον έχεις και για περιφερειακό. Έχεις κι άλλον, έχεις και τον Γκίου στον πάγκο που δεν τον βάζει στην Premier League, τον βάζει μόνο στην... Δηλαδή, έχει ρόλο, δηλαδή να μην λέμε τώρα ότι η Chelsea δεν έχει, να πάμε πάρει κι άλλους. Να κρεμαστούμε το... Εντάξει, ναι. Έχει πολύ καλό κέντρο. Λάβια, Καϊσέδο, ο Ένζο τρομερός στις τελευταίες αγωνιστικές. Η Chelsea μου αρέσει πάρα πολύ. Αναγεννήθηκε αυτός ο παίχτης. Ναι. Γιατί ήταν λίγο κρίμα. Στο ρόλο που του δίνει ο Μαρέσκα. Ναι, ήρθε με τόσα λεφτά, τα οποία εντάξει, προφανώς και δεν τα αξίζει. Αλλά... Πληρώνεις υπεραξία, διότι πλήρωσε υπεραξία η Chelsea, γιατί είχε μόλις πάρει το παγκόσμιο κύπελο. Και έκανε καλές εμφανίσεις εκεί, αν θυμάσαι. Ναι. Και επειδή η Chelsea, φίλε. Και όλοι ξέρουν ότι η Chelsea είναι τα αγάρια. Πήραν εκεί τι πήρε ο Αμερικάνος, ώρα να ρουφήξουμε το μεδούλι του. Και το ρουφήξανε, ρε φίλε. Εντάξει, okay. Τώρα ήρθε ο Μαρέσκα να κάνει δουλίτσα. Έτσι πάει, μπρο. Ή τότε να από την άλλη. Ο Μαρέσκα είναι ωραίος. Ότι δεν τραβάει. Όχι, δεν τραβάει. Απλά είναι μια ομάδα με πολλά highs και πολλά lows. Όπως και να το κάνουμε. Είναι άτυχη, ρε μπρο. Μία θα χανικά, μία θα τον τρώει, ξέρω εγώ. Αφού και ο Σολάνκι δεν αποδίδει σε αριθμούς. Είναι πολύ σημαντικός για την ομάδα. Αλλά γκολ δεν βάζει, ρε φίλε. Όχι, εγώ θα διαφωνήσω με τους αριθμούς. Διότι, ας πούμε, για παράδειγμα, χθες θα μπορούσε να βάλει και δεύτερο γκολ. Αλλά θα πάω μετά σε αυτό. Ο Σολάνκι είναι καλός όταν υπάρχει ένας κεντρικός, δηλαδή θέλει το Μάντισον μέσα. Αυτός τώρα με Σαρ και Μπισούμα προσπαθεί λίγο να φτιάξει να την κάνει το μάτι πιο αμυντικογενή. Αν θες να παίζεις έτσι, πρέπει να είναι ο Μάντισον μέσα και όχι ο Σαρ. Έτσι, πρέπει να έχεις το Μάντισον για να αφού λες θα πάω all in, να βάλω πιο πολλά από όσα θα φάω, πρέπει να παίζει ο Μάντισον. Έτσι. Και γιατί θα έχει καλύτερη φοδοσία και ο Σον και ο Σολάνκι. Ο Σολάνκι είναι λίγο άτυχος στα τελειώματά του. Χθες θα μπορούσε να το κάνει το 3-4 νωρίτερα και να δώσει περισσότερες ελπίδες στην Tottenham. Πιέζει πολύ. Ναι, τα νούμερα δεν τον βοηθούν, αλλά κάνει άλλα πράγματα που δεν φαίνονται στα νούμερα. Δηλαδή η πίεση, βοηθάει στο counter-attacking, βοηθάει στο επιθετικό transition, δίνει χώρους στους συμπαίκτες, γιατί άμα δεις συνήθως δύο πάνε πάνω του. Είναι focal point, αλλά πιστεύω ότι τα προβλήματα της τότε να μην είναι οι πολλοί τραυματισμοί. Χάνεις το Βικάριο και παίζεις με τον άλλο που είναι... Ο Φρέιζερ είναι αυτός που άμα πάω στην pub, 2-3 σαν το Φρέιζερ θα βρω, κατάλαβες. Οκ. Φίλε, δέστον όταν χτυπάει πέναλτι ο Πάλμερ, κατάλαβες. Ο Βικάριο είναι μεγαλύτερη απώλεια αυτής της ομάδας, διότι έχει καλά ρεφλέξ και η Tottenham δεν θέλει κάποιον να παίζει καλά με την μπάλα, θέλει να είναι καλός μέσα κάτω τα δοκάρια. Άμα θυμάσαι πώς λέγανε για τον Ελευθερόπουλο, δεν είναι καλός στις εξόδες του, αλλά κάτω τον γκολπόστ είναι ο καλύτερος. Έχει φάει έτσι κάπως είναι και από τον άνεμο γκολ, οπότε... Αυτό ακριβώς, επειδή έβγαινε για το κόρνερ. Τα ίδια τρώει και ο Βικάριο, μην νομίζεις. True. Επειδή έβγαινε για τα κόρνερ. Αυτός θέλει για τα τέτα-τέτ, γιατί για τον τρόπο που παίζει, σαν ξεχύνεται μπροστά, όταν βγήκε, ας πούμε, ο Τζάκσον έβγαινε με αντεπίθεση με τον Φρέιζερ, θα το βάζε.
Ενώ ο Βικάριο θα το σώζε, κατάλαβες. Θα σου πω, άλλο στα στημένα δεν είναι καλός ο Βικάριο. Τώρα χάνει ξανά τους βασικούς του κεντρικούς αμυντικούς. Έχει χάσει μέχρι και τον πέμπτο βασικό, τον αναπληρωματικό, τον Ben Davis. Στο κέντρο έχει προβλήματα. Ο Κουλουσεύσκι δεν πασάρει το δεξί στα αριστερό. Υπάρχει πρόβλημα. Χάνει και τον Τζόνσον τώρα. Βγήκε τραυματίας στο αυτό το παιχνίδι. Έχει τρομερά προβλήματα η Tottenham. Ναι. Για να δούμε λίγο αν θα αρέσει ο Σον να τραβήξει λίγο το κουπί και να δούμε δεν τραβάει καθόλου όπως το κόλλο. Πάμε παρακάτω. Η Arsenal είναι στους 29 βαθμούς. Στις δύο αυτές αγωνιστικές πέρασε έτσι ψιλοσβηστά από τη Manchester και πάει μέσα στη Fulham 1-1. Σκόρερε 3 κόρνερ. 2-0 κέρδισε στο Emirates τη United με 2 κόρνερ και τον γκολ που έβαλε με την Fulham πάλι από κόρνερ. Αυτό καλό μένει ότι έχουν καλά στημένα, κακό δε γιατί δεν μπορούν να κερδίσουν stop and play. Δεν μπορείς να βάλεις stop and play γκολ στη Fulham. Έτσι δεν είναι. Και η Fulham δεν έκατσε πίσω ταμπούρι, βγήκε μπροστά, έβαλε γκολ, προηγήθηκε με το Χιμένες με ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ. Και μετά ήταν μονόλογος της Arsenal στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ξανααναθάρεψε λίγο η Fulham. Ακυρώθηκε ένα γκολ του Σάκα στο 89 ως offside. Καλώς ακυρώθηκε. Για μένα είναι και ψιλοωριακό και του Σαλίμπα, αλλά μέτρησε. Εντάξει, είναι ακριβώς ρε φίλε. Είναι ακριβώς. Πιο ακριβώς δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι. Εγώ στην αρχή όταν το είδα, στην πρώτη ματιά δηλαδή, είμαι σε φάση αυτό είναι ξεκάθαρα ρε. Offside και μετά δείχνει τη γραμμή και λες εντάξει. Στο second. Manchester φίλε, για πες. 2-0. Εσύ να μου πεις για το 3-4-2-1. Εγώ τι έχω να πω, δεν έχω να πω κάτι. Τα ξέχασες. Αλτσχάιμερ. Λοιπόν, πρόσεξε, τι έχουμε να πούμε. Αυτό που έχω να πω είναι το εξής. Το ότι μπορεί να παίξει η ομάδα, όπως είπα, αυτό το σύστημα, δεν σημαίνει ότι θα βγει έξω και θα παίρνει τις νίκες από εδώ και από εκεί. Θα τον πιει πολλές φορές. Ούτε μέσα δεν παίρνει. Κάτσε να σε πω. Με το Ten Hag, έτσι, θα έκανε καλύτερα τα ίδια ή χειρότερα αποτελέσματα από ισοπαλία μες στην Ipswich. Νίκη δύσκολα με την Bodo Glimt 3-2. Derby το μάτς. Κερδίζεις με πλασματικό σκορ 4-0 την Everton. Χάνεις από την Arsenal χωρίς να κάνεις σοβαρή ευκαιρία και χάνεις από την Nottingham που σε κάνει πάρτι στην ουσία στο δεύτερο ημίχρονο μέσα στο σπιτάκι σου. Η απάντηση μου είναι ακριβώς τα ίδια θα γινόταν. Πιθανότατα. Άρα, τι μου τον φέρνεις τον Αμόριμ στη μέση της χρονιάς. Εμένα το λες εγώ είμαι πρόεδρος της Manchester. Πάμε παρακάτω. Όχι, λέει. Τον έκαψαν ήδη, να ξέρεις. Ρε φίλε, επηρεάζει την ψυχολογία του ανθρώπου τώρα. Μπορεί να του λένε, κοίταξε, εντάξει, ό,τι και να κάνεις φέτος θα μείνεις, αλλά ρε φίλε, πέφτει ψυχολογικά. Το confidence σου είναι affected τώρα. Γιατί, τι κοίταξε να δεις. Θα πρέπει να κόψει. Αυτός τώρα αλλάζει συνέχεια την δεκάδα, δεν βάζει συνέχεια τους ίδιους. Και όπως είχα πει και στην εκπομπή μας, ρε φίλε, το αλλάζει το σύστημα. Άλλαξε όλους τους κεντρικούς αμυντικούς μέσα στο παιχνίδι. Άρα αλλάζει κεντρικούς αμυντικούς. Και άμα βάλεις Maguire, είσαι σίγουρος ότι θα φας 1-3. Ναι, τον έβαλε αλλαγή. Όταν τον έβαλε δεν έφαγε. Στο 1-3 άλλαξε τους κεντρικούς αμυντικούς. Κατάλαβες, άρα υπάρχει ένα θεματάκι εκεί πέρα. Προσπαθεί να παίξει αυτό που θέλει, αλλά το υλικό δεν είναι για να παίξει αυτό που θέλει. Δεν γίνεται να παίξει. Πρέπει να παίξει κάτι άλλο για φέτος και από του χρόνου. Ή να τους πουλήσει τον Ιανουάριο. Ας κάνει ο Γιόκερες, ας πούμε, για παράδειγμα, πλακώθηκε με τους συμπαίκτες του στη Sporting Λισαβόνας. Άρα έρχεται τώρα. Γιατί πήγε με φανέλα Manchester. Μάλλον. Λέει θέλω να φύγω. Κάτσε οπότε... ρε μαλάκα Γιόκερες. Άραξε λίγο.
Εντάξει, Οπότε... εγώ δεν θα τον έπαιρνα φέτος. Δηλαδή το πρόβλημα της United είναι ο επιθετικός. Όχι. Ξεκάθαρα όχι. Πρέπει να φύγουν, ας πούμε, ο Γιόκερες για να έρθει πρέπει να φύγει ή ο Ζίρξη ή ο Χόιλουντ. Ναι, και οι δύο είναι πολύ καλοί παίχτες. Άρα ο Ράσφορντ δεν θα φύγει, γιατί κανείς δεν θέλει να τον πάρει, πρώτα απ' όλα. Ναι. Και δεύτερον, γιατί είναι homegrown. Και στην Αγγλία, όταν έχεις homegrown παίχτες στην αποστολή και παίζουν, στο τέλος της χρονιάς θα τα τηλεοπτικά και έχουν να παίρνεις κάποια χρήματα. Οπότε όλες οι ομάδες, γιατί άμα δεις κάποιες ομάδες όπως η Everton, η Leicester, οι μικρές ομάδες προσπαθούν να χρησιμοποιούν homegrown παίχτες για να παίρνουν κάποιο ποσοστό από τα κέρδη στο τέλος της χρονιάς. Άρα, τι θα γίνει τώρα? Ο Αμορίμ θέλει το Γιόκερες. Θα πάλι United να ξοδέψει λεφτά. Και το θέμα είναι ότι αν δεν βγουν Ευρώπη, του χρόνου θα πάρει τον Ιωαννίδη και τον Κουλεράκη η μεταγραφή. Που πάλι καλές είναι, αλλά μέχρι εκεί. Δεν θα πάνε. Είναι στη 13η θέση. Όχι, Ευρώπη είπα, δεν είπα Champions League. Καλά. Conference League. Ούτε Conference. Την άλλη αγωνιστική εκτός στη City. Εκεί δύσκολα τα πραγματάκια επίσης. Αναγέννηση Πεπ. Ο Πεπ το θυμάται το 4-1 που έφαγε από την Sporting με Αμορίμ, τελευταίο που είναι το Αμορίμ στον πάγκο. Εγώ πιστεύω, γράψα από τώρα, την επόμενη αγωνιστική θα δώσω να βάλει 3 γκολάγια ο Πεπς. Ο Πεπ, μάλιστα. Λοιπόν, City περνάμε. Στις τελευταίους 5 αγώνες η City έχει 3 ήττες, 1 ισοπαλία και 1 νίκη, την οποία την έκανε με τη Forest. Αναθαρίσαμε, μήπως επιστρέφει και ο Πεπ, γιατί εδώ 2-2 με την Crystal Palace. Η Crystal Palace, φίλοι, είναι δύσκολη. Το έχω πει πολλές φορές. Μέχρι τώρα ποιος πέρασε από εκεί? Αυτός που πάρει το πρωτάθλημα. True. Η Liverpool με 1-0. Με ματσάρα, και αν θυμάσαι, τον είχε κιόλας με free hit, γιατί εγώ δεν ξεχνάω. Τον Άλισον. Το τελευταίο παιχνίδι του Άλισον. Πήρε και μπόνους, κατέβασε ρόλο. Εμφάνιση τη ζωή του εκεί πέρα. 8 άρα βλέπεις. Ποιος το γι' αυτό? 10 έχεις πάρει. Όλα τα θυμάσαι, ρε. Τα έχω εδώ γραμμένα όλα. Έχω τα αρχεία του Insider. Ναι, ακριβώς. Κοίτα, το είδες καθόλου το παιχνίδι, το 2-2? Το είδα. Αυτό είναι μεγάλη διαφορά. Οι έδρες σαν αυτές. Η Crystal Palace έβαλε δύσκολα σε όλους. Είναι ομάδα που παίζει έτσι. Εντός έδρας μπορεί να κερδίσει οποιονδήποτε. Και το έδειξε και με την Arsenal και με τη Liverpool και με τη City. Και οι τρεις δυσκολεύτηκαν. Να φανταστείς, ήταν το μοναδικό παιχνίδι που ο Σαλάχ βγήκε στο 70 αλλαγή. Τόσο δύσκολο ήταν το παιχνίδι. Δεν τον έβγαλαν εκτός ρυθμού. Είναι καλή ομάδα, είναι σκληροτράχηλη ομάδα. Δηλαδή και στα καλά της η City, εκεί μέσα δεν κέρδιζε. Σας προκαλώ όλους να δείτε τελευταία χρόνια τι κάνει μέσα στην Πάλας. 0-0, έχει ένα 0-0, έχει ένα 1, έχει μια ήττα νομίζω. Δεν έχει κερδίσει εκεί μέσα πολλές φορές ο Πεπ. Ο Πεπ σε λίγο τον βλέπω να βάζει φόρμα να παίζει κανένα 10 λεπτάκι στο τέλος. Γιατί έτσι που τραυματίζονται οι παίχτες του... Να στρώσει λίγο και το κέντρο. Ναι, ήταν καλός. Ήταν καλός παίχτης. Εγώ τον πρόλαβα λιγουλάκι. Η City πιστεύω ότι θα στρώσει λίγο, αλλά το πρωτάθλημα έχει χαθεί. Αρχίζουν, μιλάνε πολύ εδώ πέρα για τις δικαστικές υποθέσεις. Άρα σε μια χρονιά που είναι χαμένη ήδη, ας φάει και το μείον που θα φάει να τελειώνει. Ναι, και από ό,τι φαίνεται ότι... Χωρίς Champions League η Ευρώπη, rebuild. Μια χαρά σχέδιο. Ακριβώς, εκεί πάει και ο Πεπ είπε ότι είναι season to suffer. Που σημαίνει ότι ξέρει τι θα ακολουθήσει. Εγώ τους βλέπω να τερματίζουν πάνω από την Chelsea, λόγω του ότι έχουν το know-how και αυτά, αλλά δεν ξέρω αν φάνε μείον. Έτσι βλέπω την Chelsea τέταρτη, ότι να μην φάει μείον η City, απλά να φάει κάποια bans. Αν φάει μείον η City, τότε η Chelsea θα τερματίσει τρίτη.
Okay. Δεν έχω να πω κάτι άλλο την City. Ελπίζω να επιστρέψουν κάποιοι παίχτες, γιατί δεν κάνει καλό και στο πρωτάθλημα, εσύ. Δεν είναι τόσο ανταγωνιστικό, γιατί άμα δεις τώρα, ο τέταρτος μέχρι τον 14ο νομίζω είναι 5 βαθμοί διαφορά. Που είναι καλό αυτό. Από τη μία, γιατί με μια νίκη, ας πούμε, η Bournemouth έκανε 2 νίκες τώρα, πήγε έκτη. Η 7η είναι. Η Bournemouth είναι αυτή τη στιγμή 8η με ισοβαθμία με την 7η. Χαμούλης γίνεται, φίλε. Είναι πολύ ενδιαφέρον το φετινό πρωτάθλημα και το ότι χάνει η City κάνει ακόμα πιο ενδιαφέροντα τα πράγματα, γιατί πάνω δεν ξέρεις, φίλε, τι θα γίνει. Βασικά τι θα γίνει, προβλέπουμε ότι η Liverpool πάει για το πρωτάθλημα, ok, αλλά ποιος θα βγει δεύτερος, τρίτος, τέταρτος, ποιος θα πάει η Champions League? Εδώ η Nottingham Forest που είναι πέμπτη αυτή τη στιγμή, θα μείνει εκεί, θα πέσει, ποιος ξέρει, φίλε, χαμός. Η Nottingham Forest η οποία δες τώρα τι έχει κάνει. Η Nottingham Forest πήγε εκεί πέρα, νίκησε ένα ξενοδοχείο στο Manchester και λέει, ωραία, έχω 2 παιχνίδια. Θα παίξω μία με τη City, χάνουν 3-0, πάω δίπλα, κερνάω 3 μπαλάκια. Οκ, χαλαρά, Βαγγέλας, με δάκρυα στα μάτια. Χαιρετάει επαναστατικά, μεγάλος παράγοντας, μεγάλος πρόεδρος. Κοιτάει τον Πότερ και του λέει, μπρο μου, σε έχω. Ας τη Φόρες, πάμε παρακάτω. Άστον Βίλα είναι έκτη με 2 νίκες. Οι 2 αυτές νίκες είναι 3-1 με την Bradford και 1-0 με τη Southampton. Και οι 2 είναι εντός. Στο επόμενο παιχνίδι, φίλε, βγαίνει εκτός για να παίξει με την Nottingham Forest, με την οποία έχουν ισοβαθμία. Οπότε, πώς το βλέπεις αυτήν εδώ την τριάδα αγώνων για τη Βίλα? Δύσκολο. Πολύ δύσκολες αγωνιστικές για τη Βίλα, που ναι μεν ανέκαμψε, κέρδισε, ας πούμε, το 1-0. Αν δεις όλη η αγωνιστική είναι με πολλά γκολ. Σχεδόν όλα είναι γκολ. Ναι. Εκτός από αυτό το παιχνίδι όλα είναι γκολ και over 2,5, εκτός από το Arsenal Fulham. Αυτό το παιχνίδι είχε κακές κερδιστικές συνθήκες. Δηλαδή το 1-0 θα μπορούσε να είναι μεγαλύτερο το σκορ, αλλά έχει πολύ αέρα. Και από ό,τι βλέπω, ο Watkins μπήκε και αλλαγή στο 64. Η Βίλα έχει Champions League με τη Λειψία αύριο. Φαίνεται ότι δυσκολεύει η Ευρώπη τη Βίλα. Είχε να κερδίσει 6-7 παιχνίδια. Έκανε 2 απανατές νίκες και ξαφνικά βλέπεις με 2 νίκες βρέθηκε πάλι εκεί ψηλά. Είναι ντέρμπι. Η Βίλα έχει καλύτερο υλικό για να πάρει το μάτς, αλλά όπως είπαμε έχει η Ευρώπη μέσα σε αυτή τη βδομάδα. Και η Forest μπορεί να το εκμεταλλευτεί αυτό. Μια Forest που είναι η έκπληξη της χρονιάς μέχρι τώρα. Αλλά ακόμα πιστεύω ότι θα ξεφουσκώσει. Δεν πιστεύω ότι θα μείνει. Μπορεί να πάει η Ευρώπη, αλλά όχι τετράδα. Δηλαδή εκεί. Έκτη μπορεί να τερματίσει. Μία ισοπαλία να παιχθεί στο Manchester. Άμα νικήσει η Nottingham πάει τέταρτη. Χαμούλης. Όμορφα πραγματάκια. Ξέρεις τι γίνεται τώρα? Όλες αυτές οι ομάδες που είναι στα ψηλά, Arsenal, Liverpool, Arsenal, Liverpool, City, έχουν χτυπηθεί με τραυματισμούς. Αυτό δηλαδή είναι τρομερό. Αυτό αλλάζει πολλά πράγματα, έτσι. Άμα δεις μετά, οι ομάδες που είναι ψηλά, η Nottingham Forest δεν έχει πρόβλημα τραυματισμών. Η Brighton είχε κάποιο πρόβλημα τραυματισμών. Η Βίλα έχει κάποιο πρόβλημα τραυματισμών. Ο Πέδρο εξαφανισμένος χωρίς λόγο. Πιθανότατα έκανε παρτάρι. Κατάλαβες. Με τον Neymar. Η Chelsea, ας πούμε, δεν έχει σοβαρά τραυματισμένα, επειδή έχει και μεγαλύτερο ρόστερ. Δεν είχε πρόβλημα τραυματισμένα. Άμα χάσεις για 3 αγωνιστικές στο Palmer, πώς ήταν η ομάδα? Έτσι. Γιατί αυτά είναι πράγματα. Δηλαδή, αν η Forest χάσει το Wood για 4 αγωνιστικές, τι θα κάνει? Καταλαβες. Αλλάζουν πολλά πράγματα και δεν έχει βάθος η Forest. Έχει καλό ρόστερ. Ο προπονητής, ο Esposito, κάνει τρομερή δουλειά, αλλά
να τη δούμε σε βάθος χρόνου. Δεν νομίζω θα μείνει τόσο ψηλά. Εγώ τη βλέπω τη Newcastle, όταν ας πούμε έχει και αυτή πρόβλημα τραυματισμών, όταν αρχίσει και στρώνει, δεν θα είναι 12η. Καταλαβες. Ισχύει. Θέλω να σε πάω λίγο στο τέτοιο, φίλε. Λοιπόν, λίγο προς τα κάτω, δειγματοληπτικά κάποια πραγματάκια. Στην ζώνη του υποβιβασμού έχουμε Southampton τελευταία με 5 βαθμούς, Wolves και Ipswich. Η Ipswich η διαφορά είναι πεσμένη. Για μένα η διαφορά είναι τώρα 4 πόντι για την 17η θέση. Δηλαδή κάπως έχει τελειώσει λίγο το πράγμα εκεί πέρα. Όχι, δεν έχει τελειώσει. Κάτσε, πώς έχει τελειώσει. Η Wolves καταρχάς θα επανέλθει. Η Ipswich και η Southampton κάνουν ήδη προγραμματισμό, πιστεύω, για την επόμενη χρονιά. Δεν γίνεται να κερδίσεις μέσα στην έδρα σου μέχρι το 87-1-0 και να μην παίρνεις τίποτα από αυτό το μάτς. Έτσι. Δεν γίνεται συνέχεια ας πούμε, με την Crystal Palace χάνει ξανά 1-0 σε παιχνίδι που ήταν ανώτερη. Έχει αυτή την αφέλεια. Όπως την είχε η Luton πέρσι, που στην αρχή της σεζόν ψαχνόταν, μετά κέρδισε τις εντυπώσεις, το πάλεψε, αλλά έπεσε. Έτσι τη βλέπω την Ipswich. Θα κερδίσει τις εντυπώσεις, παίρνει τις ισοπαλίες, παίζει, είναι μαχητική, ωραία δομημένη, παίρνει τα εύσημα ο Μακένα. Μπράβο, ωραία ομάδα έστησες, ωραία παίζεις, αλλά πώς λένε, ακούμε μέλι και από τη γανίτα τίποτα. Αυτό είναι η Ipswich. Η Wolves θεωρείς ότι θα αναθαρρήσει? Έχει κάποιες ευκαιρίες. Έχει 3-4 μάτσα ακόμα που είναι εύκολα. Αν δεν πάρει κανένα, τότε εντάξει. Σήμερα γράφουμε Δευτέρα 9 Δεκεμβρίου, δεν έχει παίξει ακόμα το West Ham Wolves, το οποίο δεν είναι εύκολο παιχνίδι, παίζουν εκτός. Αν και η West Ham είναι λίγο μπουρδέλο, ξέρω εγώ. Αλλά μετά πάει. Εντός έχει την Ipswich. Η οποία έχασε τον Αντώνιο είχε car accident την Παρασκευή. Και νομίζω ότι η καριέρα του τελείωσε. Τόσο τέτοιο. Λένε ότι έκανε χειρουργείο στο πόδι, 1 χρόνο σίγουρα έξω. Και είναι 34 χρονών. Δύσκολα. Αλλά δες τώρα, οι επόμενες αγωνιστικές δεν τις λες και εύκολες. Γιατί παίζεις εντός με την Ipswich, η οποία καίγεται. Παίζεις εκτός με τη Leicester, η οποία είναι σε αυτή τη ζώνη, τέλος πάντων, που όποιος κάνει ήττα, νίκη, ανεβοκατεβαίνουν τα πράγματα. Μέσα η Leicester είναι πολύ καλή. Ναι. Και Ruud van Nistelrooy να δίνει vibes. Μετά υποδέχεσαι Manchester και στην Tottenham. Δύσκολα τα πράγματα εκεί, φίλε. Και μετά Forest και μετά Newcastle και μετά Chelsea και μετά Arsenal. Χαμούλη. Και μετά Γαργάρα. Ναι. Και μετά ήρθαν οι Μέλισσες. Λοιπόν, για την Leicester... Ναι. Ώρα να ξεπουλήσουν να πάρει ο Γάβρος στην κανένα παίχτη. Η Leicester είναι η ομάδα με τους περισσότερους βαθμούς κερδισμένους στα τελευταία λεπτά. Εγώ πιστεύω τώρα που είπαμε για τη Leicester, η Wolves θα δυσκολευτεί με τη Leicester έξω. Μην χάσει εκεί. Η Leicester είναι μια ομάδα που φαίνεται να έχει το know-how στο πώς να μείνει στην κατηγορία. Είναι μια ομάδα που ο Τζέιμι Βάρντι την οδηγεί, έτσι τρομερός, και πιστεύω ότι αυτό κάνει διαφορά. Ο Βάρντι, η ηγεσία, το leadership του Βάρντι στην ομάδα δεν το έχει η Ipswich και η Southampton, καταλαβες. Ναι, ισχύει. Ένα παίχτη 10 χρόνια εκεί. Σήκωσα την Premier League εγώ εδώ, έτσι. Ο ποιος? Ο Βάρντι. Ο Τζέιμις ο Βάρντι. Ο Βάρντι είναι με στην Tottenham και λέει εγώ έχω περισσότερα πρωταθλήματα από όλους σας μαζί. Και ακριβώς αυτό, έχει απόλυτο δίκιο. Η Wolves πιστεύω ότι αν δεν πάρει 6 βαθμούς στους επόμενους 2 αγώνες, είναι η τρίτη υποψήφια. Αν χάσει έναν και κάνει ισοπαλία στον άλλον, πάλι θα πιστεύω ότι είναι το τρίτο φαβορί. Στα δικά μου μάτια, Southampton Ipswich είναι πεσμένες και ψάχνω τον τρίτο.
που πρώτο φαβορί είναι οι Wolves. Ωραία. Αυτά για τις προηγούμενες αγωνιστικές. Πάμε να περάσουμε στο Fantasy και καπάκι μετά 10 Ριζίο. 10 bets θα δώσεις. 10. Gibbs White going to put another cross in towards the back post. Chris Wood, real chance. Oh, it's gone in, and Manchester United are behind by 3-1. The birthday boy Chris Wood. Τραγική εβδομάδα ακόμα μία φορά για το Fantasy. Average 43 βαθμούς. Κλάμα γενικότερα. Γενικότερα κλάμα ρε φίλε. Έτσι, αυτό θα έλεγα. Κοίταξε, είναι επειδή ακυρώθηκε ένα παιχνίδι. Και να πούμε και κάτι, να πούμε ένα μεγάλο... Να δώσουμε συμπαράσταση σε ένα παίχτη, σε ένα μάνατζερ από τη λίγα μας, τον Μπίλιακα, ο οποίος έχει 5 παίχτες που δεν θα παίξουν. Και πάλι όμως, θα είναι, δηλαδή, δεν παίζει ο Αλεξάνδερ, Σάλα, δεν θα παίξει ο Ντίας, δεν θα παίξει ο Κιν, δεν παίζει ο Μακνίλ. Και πάλι έχει 2 παίχτες σήμερα, Κούνια και Αϊτ Νουρί, έχει 34 πόντους μαζεμένους και θα πάρει κι άλλους 18 από τον Πάλμερ. Δηλαδή θα είναι πάνω από το μεσόωρο. Ισχύει. Εγώ θέλω να δώσω συγχαρητήρια. Ναι. Ναι, δηλαδή είναι ωραίος. Σωστά τους captains, όχι σαν και εμάς τους δυο. Έχει παίξει τον Σαλά μόνιμα captain και τον Πάλμερ δεύτερο. Αν ο ένας δεν παίξει, έχεις τον άλλον, φίλε. Όχι σαν και εμάς, που πήγα εγώ και έβαλα σαν γιοτάς ωραίος τον Ζωάο Πέδρο και με δίνει μαζί με τα μπόνους 4 πόντους. Και εγώ 4 πήρα από τον δικό μου τον Τζάκσον. Ήθελα να είμαι λίγο differential. Δηλαδή πίστεψα ότι πολλοί θα βάλουν τον Πάλμερ. Είδα ότι ο Τζάκσον μπορεί να βρει χώρους να βάλει γκολ. Δεν ήξερα ότι θα παίξει ο Βαντεβέν. Ήταν surprise. Με κατέστρεψε αυτό. Θα πήγαινα στον Πάλμερ. Αλλά τουλάχιστον λίγο έδεσε το γλυκό με τον Καϊσέδο, μου έδωσε μερικούς πόντους. Μου έδωσε Σολάνκι. Ο Εστουπινιάν με βγάζει αυσοπρόσωπο. Από εκεί πέρα. Κάνει εξαιρετικό παιχνίδι στο 2-2. Θα μπορούσε. Το clean sheet το χάσαμε στο 86 με γκολ του Βάρντ. Ο Βάρντ είχε assist και γκολ στο 2-2. Παιχτούρι μεγάλο. Αλλά εντάξει. Μεγάλος παιχτής. Ναι, θα μπορούσε να βάλει και γκολ στο Πινιάν. Δεν πειράζει. Είμαι πάνω από το μεσόωρο. Έχω Green Arrow. Απλά, αν είχα κάνει καλύτερες επιλογές στους αρχηγούς, θα ήμουν πολύ ψηλότερα. Αλλά εντάξει, τα κάνουμε. Δεν πεθάμε κιόλας. Ναι, εντωμεταξύ. Θες να μιλήσουμε για τις μεταγραφές μας? Και να σχολιάσω λίγο και την ομάδα του Δούγια στη λίγα μας, την οποία τον κωδικό μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή, ο οποίος και αυτός έχει βάλει τον Σάκα Κάπτεν. Έχει πάρει 4 πονταλάκια. Μήπως την παράτησε την ομάδα ο Δούγιας? Δεν ξέρω, φίλε. Θα δούμε. Εκεί ο Πάλμερ, το Δούγια τον περιμένουμε σε μερικές αγωνιστικές στην Boxing Day να έρθει στο podcast καλεσμένος να συζητήσουμε, ενώ ξέρω ότι ετοιμάζει μια πάρα πολύ ωραία συνέντευξη την οποία θα βγάλει στο κανάλι στο οποίο συμμετέχει, οπότε τσεκάρετε. Όχι τσεκάρετε, περιμένετε στα επόμενα podcast, θα το πούμε όταν βγει αυτή η συνέντευξη. Λοιπόν, και αυτός έχει τον Κούνια. Έχει κλάψει λίγο εκεί με Γκβάρντιολ και Γκρίβς και Χέντερσον, αλλά εντάξει, μια χαρά. Λοιπόν, ξέρεις τι μεταγραφή έκανα, φίλε? Έχω κάνει 2 μεταγραφές. Για πες. Λοιπόν, πρόσεξε. Πέδρο Πόρο έρχεται στην ομάδα μου επιτέλους. Μετά από αρκετό καιρό, ξέρεις τι κάνω? Δίνω Γκάμπριελ, τον οποίο τον είχα πάρει με 6,2. Δεν έπαιξε ούτε λεπτό γιατί είναι τραυματίας. Και κάνω... Καλή μεταγραφή. Πολύ καλή μεταγραφή. Και σε σένα. Ναι ρε, ναι. Δες τώρα όμως, τον δίνω με σκοπό να πάρω έναν πιο φθηνό παίχτη. Έχω πέσει δηλαδή στο 5,6 με τον Πέντρο Πόρο, για να πάρω επιθετικό. Και ο επιθετικός που παίρνω, γιατί είχα 2
αλλαγές να κάνω είναι δίνω τον Ραούλ Χιμένες, ο οποίος με πλήρωσε σε αυτό το game, και παίρνω, φίλε, Wood από Nottingham Forest. Εγώ θα κρατούσα τον Χιμένεθ, γιατί έχει καλά παιχνίδια έρχονται. Ισχύει, αλλά δες τώρα. Βίλα, Μπρέντφορντ, Τότεναμ, Everton, Wolves. Μέχρι να έρθει 14 Ιανουαρίου η Λίβερπουλ, σε όλους αυτούς ο Wood μπορεί να βάλει και γκολάκια και κανένα πεναλτάκι. Οπότε, και μπορεί να κεράσει. Ναι, οπότε εδώ είμαστε, φίλε. Το πιο δύσκολο παιχνίδι είναι η Tottenham, που η Tottenham είδαμε τι κάνει. Οπότε, whatever. Εγώ, για μένα, για τους επιθετικούς δεν είναι δύσκολο παιχνίδι. Ναι. Εσύ τι επιλογές κάνεις? Εγώ έκανα μια τρομερή επιλογή. Άλλαξα τον Ίσακ με τον Τζάκσον. Ο Ίσακ σκίστηκε και ο Τζάκσον δεν έκανε τίποτα. Και επειδή είδα και απόειδα με τον Watkins, ξαναπήρα τον Ίσακ πίσω και έδιωξε τον Watkins. Μάντεψε ποιος θα ξεσκιστεί τώρα. Μη μου λες τέτοια. Έχω στην πάντα 1,2 εκατομμύρια σε περίπτωση ανάγκης, άμα χρειαστεί να ξαναπάρουμε το Watkins πίσω, στη θέση του Jackson αυτή τη φορά. Αλλά θέλω να πάρω ο Alexander Arnold στην άμυνά μου την επόμενη αγωνιστική και να διώξω το Guardiol. Αυτό είναι το πλάνο μου. Arnold, πολύ καλός. Πολύ καλή επιλογή. Λοιπόν, που λες, ναι. Ένα άλλο που θέλω να σου πω είναι το εξής. Έχω ο Νανά και Σάσο τερμα, έτσι. Όσα είναι απλά παμπτίνος, είναι σε μια ομάδα η οποία τρώει ό,τι τρώγεται. Ωραία. Και έχω και 2 παίχτες, φίλε, στην άμυνά μου από την Wolves. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το έχω κάνει αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβει. Μάλλον και εσύ πήγες, είδες που όλοι παίρνουν Eight Nouri, μπήκες και εσύ μέσα να πάρεις Eight Nouri. Τώρα. Έχω όμως και μάλλον αυτό λέω, μάλλον ακούς ένα αγγλικό podcast. Ούτε καν, φίλε. Αντίπαλο. Ούτε καν. Αυτοί ακούνε over 2,5. Το θέμα ποιο είναι, φίλε, ότι ετοιμάζομαι να μπω τώρα στην επόμενη αγωνιστική με Σα και Eight Nouri μέσα, οι οποίοι παίζουν με την Ipswich. Θα το μετανιώσω, λες? Όχι. Ωραία. Θα κερδίσει Wolves, θα κερδίσει Wolves. With the easy job, just to side put it home, and from 2 goals down, the Foxes are level. Είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε προβλέψεις, στοιχηματάκια για όλη την επόμενη αγωνιστική από τον Αλεξίο? Οπα, ερχόμαστε. Βεβαίως. Έτσι σε θέλω να σου πω κάτι. Θα δώσεις τώρα όλη την αγωνιστική πρόβλεψη και θα έρθουμε στο επόμενο podcast ένα-ένα να δούμε τι έδωσες και τι βγήκε, φίλε. Εδώ πληρώνονται όλα. Εδώ πληρώνονται όλα. True. Λοιπόν. Δεν ξέρω τα ποσοστά, έτσι, γιατί καμιά φορά, αλλά συνήθως όταν είναι τα χαμηλά ποσοστά δεν βγαίνουν. Πολλές φορές. Οπότε, γι' αυτό το λέω ότι δεν έχουν βγει ακόμα τα ποσοστά και δεν είναι accurate τα ποσοστά που βγαίνουν από Δευτέρα. Οπότε τώρα θα δώσεις 10. Κάτσε να τα μετρήσω. 10 είναι. 1, 2, 3, 4, 5. 10. 10 μάτς είναι. Ναι, λοιπόν, 10 μάτς θα δώσεις τώρα και θα δώσεις και live στο Telegram. Of course. Χαμούλης. Πάμε, φίλε, πάμε. Arsenal Everton. Arsenal. Αφού θα δώσω ένα σκοράρι η Arsenal, τώρα είναι μεταξύ 2. Το over 2,5 θα είναι πολύ χαμηλό. Έτσι. Πιστεύω ότι η Arsenal μπορεί να σκοράρει 3 τεμάχια, οπότε θα πάω με αυτό. Over 2,5 Arsenal. Ναι. Okay. Εγώ βλέπω και 1-0.
από κανένα corner, ξέρω εγώ, Σαλίμπα. Λοιπόν, Liverpool Fulham. Over 3,5. I like it, το βλέπω, το νιώθω. Newcastle Leicester. Με hat-trick του Σάλα. Okay. Πλάκα κάνω, όχι, εντάξει. Λοιπόν, Newcastle Leicester. Γκολ και over 2,5. Εγώ το έδινα γκολ σκέτο. Wolves Ipswich. Κάτσε, τα γράφω κι εγώ για να... Wolves, η Ipswich να σκοράρει 2 γκολ. Όχι η Ipswich. Λανθάνουσα γλώσσα, λέει πάει την αλήθεια. Η Wolves να βάλει 2 γκολ. Wolves over 1,5. Ωραίο, μ' αρέσει. Nottingham Forest Aston Villa. Γκολ. Μ' αρέσει, σωστό. Γκολ. Σωστό, αυτό θα δίνα. Λοιπόν, έχουμε ανεβάσει πάρα πολύ στροφές, φίλε. Θα μας πάρεις τη δουλειά. Μίλησα. Λοιπόν, έχουμε ανεβάσει στροφές και αγωνία, φίλε. Αγωνία. Brighton Crystal Palace. Brighton Crystal Palace, γκολ και over 2,5. Ναι, όχι, φίλε. Δεν το πιστεύω. Crystal Palace δεν κλάνει μία. Δεν κλάνει, bro. Δεν κλάνει μία, 2-2. 2-2 μες στην έδρα, φίλε. Τώρα πάει στην Brighton, θα βγει 1-0 το παιχνίδι. Λοιπόν, City... Η Brighton τρώει εύκολα γκολ. Ισχύει και αυτό. Ό,τι να είναι πίσω η Brighton. City Manchester United. 6,5 ώρα την Κυριακή, το derby του Manchester. Ωραία. Να σου πω εγώ, Pep να βγάλει τα μαλλιά του μέχρι το 60. Λοιπόν, εδώ θα δώσω άσο και over 2,5. Άσο και over 2,5. I like it. Chelsea Brentford. Θυμίζουμε ότι η Brentford εκτός είναι η χειρότερη ομάδα του πρωταθλήματος. Θα δώσω και εδώ άσο. Βασικά άσο, όχι άλλο ανάσο. Over 3,5. Over 3,5. Ναι. I like it. Η Tottenham βγαίνει εκτός και παίζει με τη Southampton που είναι στο μπάτο. Over 3,5. Over 3,5. Το πιστεύω. Ναι. Το πιστεύω. Και έρχεται τη Δευτέρα για ακόμα μια φορά. Και εδώ Δευτέρα. Για πες τα δώσουμε εδώ. Η Bournemouth με τη West Ham. Over 2,5 Bournemouth. Όχι, εντάξει. Over 2,5 Bournemouth. Λοιπόν, θα δώσουμε γκολ και over 2,5. Γκολ over 2,5. Να. Ναι. Οκ. I like it. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Πρέπει να... Επειδή είναι πολλά παιχνίδια. Τι λες? 10. Ναι. Τι λες να ποστάρουμε και στο Telegram τις προβλέψεις μας? Να κάνουμε κάποιες επιλογές. Θα τις ποστάρουμε την Πέμπτη. Την Πέμπτη που θα έχουν την Πέμπτη το βράδυ ή την Παρασκευή, γιατί θα έχουμε καλύτερα ποσοστά. Σωστά. Λοιπόν, πολύ ωραία. 10 tips, 10 bets από τον Αλεξίο, ο οποίος έρχεται αφεντικό τρελάθηκε. Έρχεται με όρεξη να δώσει over 2,5. Κερνάει over 2,5. Ναι, και θα πάμε κουβά, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, ρε φίλε. Να, απλά θα έχεις κάνα παιχνίδι, ξέρω εγώ. Αν έχουμε Liverpool Fulham και να βγαίνει 1-0, ξέρω εγώ, από κανένα γκολ, ξέρω εγώ, του Van Dijk. Λοιπόν, κάποιοι θα χάσουμε σίγουρα, αλλά αν έρθουμε με 6 στα 10 είναι καλό. Βάλε και τα live που θα δώσουμε. Αν στην επόμενη εκπομπή έρθουμε και πούμε ότι είμαστε 9 στα 15 ή και παραπάνω, για μένα το 9 στα 15 είναι acceptable. Εννοείται, ρε. 9 στα 15 θα σου κάνω εδώ πέρα το άγαλμά σου. Δηλαδή άμα κάνω 14 στα 15 ή 15 στα
Τι θα Κοίτα, κάνεις? εδώ ξέρεις τι θα κάνω. Δεν θα σου κάνω άγαλμα όπως κάνανε στο Ρονάλντο. Που είναι... Μινιατούρα εκεί δίπλα Θέλω να πω, στο μικρόφωνο. Θα σου μοιάζει ρε φίλε, δεν θα κάνω σαν αυτά τα τέρατα που κάνουν στην Αγγλία. Ξέρω εγώ, ο Ρονάλντο είναι σαν να είναι κάποιο τέρας από το... Εντάξει, δεν είναι και δύσκολο να το κάνεις να μου μοιάζει. Καραφλός με μουσια είμαι, είδα. Θα βάλω τον άλλο να σε γυαλίσει. την καράφλα έτσι. Σαν ένα. Ναι. Θα φωτίγεις από μακριά. Έξω από τις Έτσι, ωραίο. γήπεδο της Μπέτφορντ. Θα σε έχω. Έλα, ο Κέος. Λοιπόν, Πάμε. αυτή ήταν η εκπομπή μας. Σας περιμένουμε στο Telegram, όπου εκεί ποστάρουμε τα bets, κάτι memes, κάτι το ένα, κάτι τ' άλλο και φυσικά τα lives. Και στη λίγκα μας, over 2,5, όπου θα βρείτε τον κωδικό στην περιγραφή μαζί με το link για το Telegram. Εγώ ήμουν ο Τόσο Μπέργκερ. Εγώ ήμουν Αλεξίο. Side return to the starting 11. He picks out the run of Raul Jimenez into Bye-bye. the box. The shot. And it's 1-0 to Fulham in the 11th minute. Raul Jimenez, and what a finish that is. I've been critical of his finishing in recent weeks.